Yep, είμαστε ακόμα Κέρκυρα. Και είναι σούπερ. Νομίζω Κέρκυρα παίζει να έχει το καλύτερο Πάσχα. Ακούω ότι εδώ πέρα γίνεται πανικός γενικά. Το κάνουν υπερπαραγωγή. Show μεγάλο. Where's the fucking lighter? Χθες είχαμε live guys, ήταν sold out, ήταν super. Θα ξανάρθουμε σίγουρα πάρα πολύ σύντομα. Σαν από το live Κέρκυρα ήταν το καλύτερο, ναι, ήταν super. Πολύ καλό vibe. Πολύ ωραίος ήχος. Λοιπόν, να περιμένουμε να μαζευτούν λίγοι ακόμα. Μου έχουν δώσει μια λίστα με διάφορες ερωτήσεις που έχετε στείλει στο Overhype αυτές τις μέρες. Μείνετε μέχρι Μεγάλη Παρασκευή να δείτε, μάλλον αυτό θα κάνουμε. Μαζευτούμε λίγοι ακόμα και θα σας πω ό,τι γνωρίζω. Κατερίνη, πρέπει να έρθουμε η Κατερίνη. Ωπ, η αδελφή μου. Σιτία, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Live above. Θα σας τα πω, θα πω σε λίγο. Και καβάλα, κάτι έχει πάρει το αυτή μου για καβάλα. Για δω τι γίνεται εδώ. Χαιρίσματα από Κεφαλονιά, χαιρίσματα στην Κεφαλονιά. Πρώτο το Αναστάκη. Ναι, δεν ξέρω. Χθες ήταν και εσείς τέλειοι. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Δεν ήθελα να φύγω από το μαγαζί. Δεν ήθελα να τελειώσει το live καταρχήν. Κρήτη ήμασταν πριν λίγες μέρες, δεν τρέλε μου. Ήμασταν εκεί πέρα 3 ή 4 μέρες, δεν θυμάμαι. Παίξαμε παντού, παίξαμε Ρέφινο, Χανιά, Ηράκλειο. Κάπου παίξαμε 2 φορές. Στο Ηράκλειο νομίζω, στο Σόχο. Sorry guys. Καταρχήν είναι καταρχάς. Ναι, οκ. Πάτρα και Πάτρα θέλω να κανονίσω πάλι να έρθω. Να δω και τα παιδιά, να κάνω κανένα τατού. Χαλκίδα, ναι, και για Χαλκίδα γνωρίζω κάτι. Γενικά δεν είμαι πολύ σίγουρος για τις ημερομηνίες. Θα σας πω πάνω κάτω τι έχουμε στο νου μας. Ακούμε το άλμπουμ του Biggie. Waterboom Αθήνα θα είμαστε, ναι. 31 Πέμπτου Κατερίνη νομίζω είναι ο Long και ο Smuggler στο Factory. Ναι, στο Waterboom θα είμαστε. Θα είναι super λογικά.
Πάτρα, εγώ και ο Hawk. Δεν έχει πάρα πολύ καιρό που παίξαμε στην Πάτρα, αλλά θα ήθελα να ξανάρθουμε σίγουρα. Θα έργο Waterloo. Color Day θα είστε, δεν έχω ιδέα, bro. Oh, σύστα. Ναι, το live θα μείνει, θα είναι πάνω, να το δείτε. Κέρκυρα, πότε ξαναυπολογίζεις μόνο εσύ ο Hawk και όλο το squad? Θα ξανάρθω εγώ μαζί με τον Hawk σίγουρα, όσο πιο σύντομα γίνεται. Το τραγούδι που λέει Big Boy can hit in the soul lead, πότε θα βγει και πώς λέγεται? Λέγεται Playboy και το δουλεύω ακόμα. Είναι σε παραγωγή του Θανάση μου και λογικά του κάνω solo clip. Καλιέντε πότε θα ανέβει? Τον επόμενο μήνα έχουν γυρίσματα νομίζω για το clip. Δεν θα αργήσει. Θα έρθω Waterboom μόνο για σένα. Από πού βγαίνει το Σαπράνοφ, είναι το επίθετό μου. Για Χίο παίζει τίποτα? Ναι, τώρα τα καλοκαίρια, λογικά. Περιμένουμε και το υπόλοιπο crew στην Κρήτη. Πρέπει να ξανάρθουμε όλο το crew στην Κρήτη. Έχεις βρει το κομμάτι με Sasuke, το Cities Wanna Fuck, ναι, το έχουμε κατεβάσει. Πότε θα βγει το No English? Με το που τελειώσουμε, τώρα που έχουν τελειώσει τα shows τα πολλά μαζεμένα, θα γυρίσουμε βορρά μαζί με τον Hawk να μπούμε στούντιο και θα δουλέψουμε για να έρθουν όλα. Η Αθήνα, όπως σου φάνηκε μπρο, η Αθήνα γενικά μου αρέσει πάρα πολύ. Σαν το επόμενο live Κέρκυρα σε πιο μεγάλο μαγαζί, να το ξανακάνουμε sold out. Ναι, super. Πώς σε λένε στο μικρό, με λένε Chris. Που είσαι τώρα? Είμαι Κέρκυρα. Κύπρο, και για Κύπρο έχω ακούσει κάτι. Δεν έχω σίγουρες πληροφορίες, δηλαδή να σου πω κάτι με σιγουριά, αλλά τα έχουμε όλα στο νου μας. Πότε θα ξανάρθει στη Φλόρινα? Έχω έρθει Φλόρινα. Δεν θυμάμαι ποια είναι η Φλόρινα. Waterboom θα είστε όλοι? Ναι, Waterboom θα είμαστε όλοι. Έτσι το πράγμα θα συνεργάζονταν με WNC. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, bro. Έχω πάρει εισιτήριο για Waterboom μόνο για σένα. Τέλεια, τέλεια, τα λέμε εκεί. Αυτή κολλάρα είναι σαν καρδιά, να. Υπέροχο κομμάτι. Funk tonight. Okay, why not? Καβάλα μόνος σου με το crew, bro. Νομίζω θα έρθω με το Hawk. Πού θα ήθελες να ταξιδέψεις? Θέλω να πάω Αμερική και Γαλλία σίγουρα. Ξανακανονίσατε τίποτα για Λάρισα? Δεν έχει πάρα πολύ καιρό που παίξαμε. Ήταν super live. Κάθε φορά είναι super το live στη Λάρισα. Είναι η έδρα των παιδιών. Λοιπόν, θα πάμε λίγο στις ερωτήσεις που έχετε στείλει αυτές τις μέρες που κάνουμε promote το Q&A. Θα απαντήσουμε τις πιο hot, γιατί είναι πάρα πολλές. Ποιος είσαι? Πρώτη ερώτηση. Ποιος είσαι που μεγάλωσες, πώς σε λένε? Με λένε Chris Σαπράνοφ. Μεγάλωσα, ήρθα στην Ελλάδα 8 χρονών, 7-8 χρονών. Μεγάλωσα στο βορρά, στην Κατερίνη, μέχρι τα 16-17. Και από εκεί και πέρα θεωρητικά είμαι νομάτς, είμαι πάνω κάτω. Το ζώο που να είναι.
Αγαπημένα sneakers, φύλλα, ροκάρω πάρα πολύ, μου αρέσουν πάρα πολύ τα φύλλα. Αγαπημένο brand σε ρούχα, Hustle All Day, μου αρέσουν πάρα πολύ, ειδικά τα καινούργια κομμάτια θα είναι υπέροχα. Στη συνέχεια, περίμενες τόσο hype τόσο γρήγορα για σένα και την καριέρα σου? Ναι, δουλεύαμε πάρα πολλά χρόνια. Γιατί άμα σκεφτείς, κάνω rap 10 χρόνια, από 13 που άρχισα να κάνω rap, έκανα καριέρα μετά από 10 χρόνια, οπότε αυτό ήταν 10 χρόνια δουλειά. Λοιπόν, έχεις κάποιο high beast item συλλεκτικό, ρούχο, αξεσουάρι, limit edition σε σχετικά μεγάλη αξία? Πολύ πρόσφατα πήρα αυτήν εδώ τη φοβερή τσάντα. Η οποία είναι Eastpak με Raf Simons και είναι στα 241 ευρώ. Την αγαπάω, θέλω να κοιμάμαι μαζί της. Τι άλλο γράφει εδώ? Πώς σου φάνηκε το live στην Αθήνα? Oh my god, oh my god, υπέροχο. Φοβερό vibe, φοβερός ο κόσμος. Γενικά αυτά τα πολύ μεγάλα lives είναι φοβερό το συναίσθημα, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Please don't touch my rap. Λοιπόν, αγαπημένος καλλιτέχνης εξωτερικό και Ελλάδα. Για αυτό το μήνα, βασικά τους τελευταίους 2 μήνες, αγαπημένος μου καλλιτέχνης είναι η 070 Shake. Είναι φοβερή καλλιτέχνης, μου έχει κάνει παρέα, ακούω μόνο αυτήν αυτό τον καιρό. Αγαπημένος καλλιτέχνης Ελλάδα, μου αρέσει πάρα πολύ ο Νταρί από God Squad. Θα τον μάθετε σύντομα, θα κάνουν διάφορα release. Αγαπημένος μου βέβαια είναι ο Sasuke. Δεν θα αναφέρω παιδιά από την ομάδα μου γιατί μου αρέσουν όλοι. Οπότε Ελλάδα αυτό, Νταρί και Sasuke, μου αρέσουν πάρα πολύ. Το live στην Αθήνα ήταν fire, βεβαίως. Λοιπόν, τι έχουμε στη συνέχεια? Πότε live Κατερίνη, Χαλκίδα, Αθήνα, Πάτρα, Καλαμάτα, Λάρισα, Κέρκυρα, Θεσσαλονίκη, Χίο, Έθνο, Βόλο. Λοιπόν, Κατερίνη πρέπει να το κάνουμε οπωσδήποτε, γιατί εγώ και ο Χόκο είμαστε από την Κατερίνη. Είναι η πόλη μας. Δεν ξέρω πότε, αλλά θα το κανονίσουμε σίγουρα, όσο πιο σύντομα γίνεται. Αθήνα θα είμαστε στο Waterboom. Πάτρα είμαστε σε συζήτηση ξανά για δεύτερο. Καλαμάτα θέλω να ξανάρθω σίγουρα. Όταν είχαμε έρθει Καλαμάτα πέρασα φοβερά. Μου άρεσε πάρα πολύ Καλαμάτα. Είναι σαν above the hood χωριό. Όπου και να πήγαινα όλοι ξέρανε above the hood, βγαίναν στους δρόμους. Ανοίξαμε κατά τις 2 η ώρα το βράδυ ένα live έτσι σε έναν δρόμο. Περπατούσαμε με live, ήταν να πάμε σε club. Και βλέπανε το live μέσα από τα clubs και βγαίνανε μέσα από τα clubs και τρέχαν στον δρόμο να μας πούνε γεια. Πολύ ωραία η Καλαμάτα. Shout out στην Καλαμάτα. Λάρισα επίσης παίξαμε πάρα πολύ σύντομα και ήταν φοβερά. Θεωρητικά είναι έδρα επειδή 3 μέλη των Above είναι από εκεί. Κέρκυρα παίξαμε χθες. Θεσσαλονίκη έγινε πανικός. Χίο δεν έχω πάει. Νομίζω πως θα πάμε το καλοκαίρι. Ρέθινο, Κρήτη γενικά παίξαμε, πάρα πολύ ωραία, όλα τα lives. Και Βόλο δεν έχω παίξει και θέλω. Τώρα το πότε, παιδιά δεν ξέρω γενικά, επειδή πέφτουν πάρα πολλές ημερομηνίες και είσαι σε συζήτηση και μπλα μπλα μπλα, μέχρι να γίνει ok ότι το κλείσες, δεν ξέρω να πω. Δηλαδή με το που το μαθαίνω το κάνω story κατευθείαν. Επίσης όταν κάνουμε lives στο Instagram, μην κάθεστε και ρωτάτε πότε live εκεί, πότε live αυτό, πότε bla bla bla, γιατί δεν ξέρουμε. Με το που το μαθαίνουμε σας το κάνουμε story. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση. Τι σημαίνει το κουπλέ στο style γειτονιά? Είναι ό,τι έζησε. Να ξέρεις πάνω κάτω
πώς ήταν τα παιδικά μου χρόνια. Πότε σκάει το No English, είπαμε και πριν. Τώρα που τελείωσαν τα πολλά shows θα γυρίσουμε βορρά μαζί με το Hawk, να πάμε Λάρισα, να μπούμε στούντιο και να κλείσουμε διάφορα projects που έχουμε. Μέσα σε αυτά θα είναι και το No English. Σε beat του Ortiz, shout out στον Ortiz. Επόμενη ερώτηση. Συγγνώμη για rap σκηνή στην Ελλάδα. Παραμένει υποκουλτούρα ή μπορεί να γίνει πιο mainstream? Αν γίνει αυτό θα χάσει ταυτότητα ή θα ανέβει κι άλλο? Υποκουλτούρα νομίζω δεν είναι σίγουρα πλέον. Μέχρι το 2020 πιστεύω θα είναι όλα rap πλέον. Μ' αρέσει πάρα πολύ η σκηνή. Τα παιδιά, οι περισσότεροι δουλεύουν πάρα πολύ καλά. Δηλαδή και η Capital δουλεύει πάρα πολύ καλά. Ο Ηλιού δουλεύει πάρα πολύ καλά. Ο Sinboy τα έχει τρελάνει όλα. Έχει international hit που βαλάει 30 εκατομμύρια. Γενικά όλα πάνε super. Θα ανέβει πολύ περισσότερο πιστεύω. Μέχρι το 2020 θα γίνεται πανικός. Θα είναι όλα rap. Δηλαδή σκέφτομαι ότι το 2020 θα έχει και πολλά κορίτσια στο rap game. Αν γίνει αυτό θα χάσει ταυτότητα, θα ανέβει κι άλλο. Συγκεκριμένη ταυτότητα πλέον δεν έχει το rap, γιατί άμα το καλοσκεφτείς είναι η μουσική που σου επιτρέπει να έχεις οποιαδήποτε επιρροή θέλεις για να κάνεις ό,τι θέλεις. Οπότε κάνεις ό,τι θες, όπως νιώθεις. So, επόμενη ερώτηση. Επόμενος στόχος, πού βλέπεις τον εαυτό σου τα επόμενα χρόνια? Θα κάνεις κάτι δικό σου δισκογραφικά? Επόμενος στόχος είναι να ολοκληρωθούν τα project που έχουμε το God Squad, ώστε να βγει και αυτή η ομάδα, γιατί έχουμε διάφορα ταλέντα εκεί πέρα μέσα που δεν γνωρίζετε, οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί. Έχουμε μιξάρει πάρα πολλές ράτσες ανθρώπων, δηλαδή έχει πολύ λίγους Έλληνες μέσα. Έχει Αλβανούς, Αφρικάνους, Κύπριους, Άραβες, Ρώσους, Δομινικάνους, έχει απ' όλα. Αυτός είναι ο στόχος μου λοιπόν, να στήσουμε. Έχουμε στήσει με το Good Vibes, με DJ Silence. Θα λέγεται το project Good Vibes X God Vibes. Έχει 5 audio κομμάτια. Θα το παρουσιάσουμε μαζί με ένα clip που θα γίνουν upload από το Good Vibes κανάλι. Αυτό, 5 audio, ένα clip σε beats του DJ Silence. Και μετά έχουμε και εμείς ένα δικό μας project που έχει 5 audio με ένα clip. Οπότε αν όλα πάνε έτσι πως τα υπολογίζουμε, μέσα στους επόμενους 3 μήνες θα έχουν κυκλοφορήσει 2 clips και 10 audio κομμάτια από το God Squad. Μέσα σε όλο αυτόν τον καιρό δουλεύω παράλληλα το project που έχω με το Hawk και διάφορα δικά μου solo. Πού βλέπεις τον εαυτό σου τα επόμενα χρόνια? Δεν τον βλέπω μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Άμα όλα συνεχίσουν να πηγαίνουν έτσι πως πηγαίνουν τώρα, τα επόμενα χρόνια της ζωής μου θα είναι μια χαρά. Νιώθω μεγάλη αυτοπεποίθηση και ότι μπορώ να κάνω διάφορα πράγματα. Θα κάνεις κάτι δικό σου δισκογραφικά? Ναι, είμαστε σε διάφορες συζητήσεις γενικά. Δεν θα έλεγα ότι το χρειαζόμαστε απαραίτητα, δηλαδή να μπλέξουμε εταιρείες. Αλλά κάνουμε διάφορες συζητήσεις και άμα ακούσουμε κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί όχι. Κάποια νέα συνεργασία σε single, any spoil όπως Hawk στο προηγούμενο live Q&A με Deja Vu? Αυτή τη στιγμή εδώ πέρα που κάθομαι δεν έχω να σας spoilάρω κάτι. Κάποια νέα συνεργασία σε single, έχω ένα κομμάτι με τον Pepe, το New Benzo που θα έχει sample από Supreme MTM, που μάλλον θα πάμε να το γυρίσουμε στη Γαλλία. Έχω μετά άλλο ένα project ξανά με τον Pepe, το οποίο είναι λίγο έτσι πιο vibey και μιλάει για κοριτσάκια. Τι άλλο έχω? Έχουμε το Sasuke διάφορα κομμάτια. Γενικά έχω πάρα πολλά πράγματα στην άκρη, δουλεύουμε πάρα πολύ. Και άμα συνεχίσουν να πηγαίνουν όλα έτσι, θα είναι όλα super. Θα βγει πάρα πολύ μουσική και πάρα πολύ καλή μουσική. Αυτές ήταν οι hot ερωτήσεις που μαζευτήκανε. Τώρα πάμε να δούμε τι λέτε εσείς.
Τώρα παρακολουθώ εσάς. Σας και η Πέπε. Δύσκολη ερώτηση. Σας και για vibe. Έχει έτσι αυτό το... είναι αέρινος πολύ. Και ο Πέπε σκοτώνει σε μπάρες. Δηλαδή άμα δεν ασχολείσαι με rap, δύσκολα πιάσεις χαμπάρι τι λέει ο Πέπε. Θέλει να στροφάρει το μυαλό σου. Πότε Drugs and Roses? Έλατε, το ρωτούσα και εγώ τώρα πρόσφατα. Είναι έτοιμο το κομμάτι. Θα έλεγα ότι θέλει 2 πινελιές τελευταίες. Θα έρθει και αυτό τώρα στα κοντά. Δηλαδή τώρα που το είπες κιόλας θα ρωτήσω ξανά πότε είναι να έρθει. Σε είδα Κέρκυρα και θα βγαίναμε φώτο πως... Λοιπόν, περιμένετε γιατί γράφτηκε πολλά. Πες μου λίγο τα γενέθλιά σου έρχονται. 22 έκτο έχω γενέθλια. Solo δίσκος. Δουλεύω διάφορα. Δεν βιάζομαι πάρα πολύ να κάνω solo δίσκο. Το έχω στο μυαλό μου. Μαζεύω τίτλους, μαζεύω beats. Άμα παρόλα αυτά εδώ πέρα που μας παρακολουθεί κάποιος beatmaker θέλει να μου στείλει κάτι, υπάρχει το email μου στο bio από το προφίλ μου. Μαζεύω διάφορα beats εκεί πέρα από διάφορους νέους. Σε είδα Κέρκυρα και θα βγαίναμε φώτο που σου είπαμε πως ήμασταν από Σαλόνικα. Αχα. Αν είχες κόρη και σου έλεγε ότι ήθελε να ασχοληθεί με rap με τα σημερινά δεδομένα, πώς θα αντιδρούσες? Θα την έλεγα να πάει να τους σκοτώσει όλους. Πότε θα βάλετε στο Facebook ξανά τις Blues Above? Μόλις θα έχω νέα θα κάνω story. Πότε κεφαλονιά περιμένουμε πώς και πώς? Δεν ξέρω guys, σας λέω με το που μαθαίνουμε που είναι να παίξουμε το κάνω κατευθείαν story. Spoiler τίποτα για Caliente? Τι να σου spoiler αφού έχει φάει spoil ήδη το κομμάτι. Πώς θα έβλεπες τον εαυτό σου άμα δεν ήσουν above? Δεν ξέρω. Πάλι rap θα έκανα αλλά ξέρω εγώ. Αν σου δινόταν η ευκαιρία να κάνεις solo καριέρα στο εξωτερικό, τότε θα παρατούσες above? Όχι, θα έκανα καριέρα στο εξωτερικό, αλλά θα συνέχιζα να κάνω represent το above. Είμαι για πάντα above. Κοζάνη παίζει τίποτα, δεν ξέρω, αλλά θέλω να έρθω. Γνώμη για Ηλιού. Τα φιλιά μου στον Ηλιού, μεγάλη λατρεία. Κέρκυρα για πόσο θα είστε, πώς ήταν χθες? Θα είμαστε λογικά μέχρι την Παρασκευή εγώ προσωπικά, Παρασκευή Σάββατο, γιατί θέλω να δω τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί μου λένε ότι γίνεται πανικό στο Πάσχα εδώ πέρα, είναι υπερπαραγωγή. Πώς ήταν χθες? Ήταν super, το live ήταν φωτιά. Πολύ ωραίο vibe, πολύ ωραίος ήχος. Οπότε θα αρέσει με τη Λίνη. Γενικά τέτοια σημεία είναι για καλοκαίρι. Οπότε σύντομα. Το New Lord γιατί χάθηκε στα κομμάτια, θα σου εξηγήσω αμέσως. Άμα το έβγαζα τότε που το είχα, ήταν πολύ hot. Και τώρα ακούγεται, αλλά το New Lord σαν κομμάτι απλά μου έμαθε ένα συγκεκριμένο flow δικό μου. Αυτά τα δυσύλλαβα που κόβονται. Οπότε λέω να μην το βγάλω και απλά είναι τίτλος πλέον το New Lord. Είναι NU Lord που σημαίνει New Unstoppable Lord. Οπότε λέω να μην το βγάλω. Όσοι ξέρουν ξέρουν. Ας πούμε το ίδιο flow υπάρχει στο Season Begins. Είναι New Lord flow αυτό. Τι θα ήθελες να αλλάξει στην ελληνική νοοτροπία? Αυτή η μιζέρια θα ήθελα να αλλάξει. Το να νομίζεις ότι υπάρχει πρόβλημα ενώ δεν υπάρχει. Το κομμάτι Hawkman δεν θα βγει σε κλίπ ή όχι? Ναι, θα βγει. Θα ήθελες το παιδί σου να κάνει η ίδια ζωή με σένα? Όχι. Κολλάει full. Μισό. Τώρα κολλάω. Τώρα είναι ok. Πείτε μου άμα κολλάω για να προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε.
Πώς σου φάνηκε το live rhythm? Γενικά όλη η Κρήτη ήταν υπέροχη, ειδικά τα παιδιά που κανονίσανε το event. Φοβερή φιλοξενία. Super, Κρήτη super, respect. Καϊέντε πότε βγαίνει, δεν ξέρω να σας πω με σιγουριά. Καλό θα ήταν να ρωτήσετε τον Hockey, τον Mente, αλλά υπολογίζω ότι σε κανένα μήνα, 2 το πολύ θα είναι έτοιμο και θα είναι δικό σας. Πόσο είσαι? Είμαι 26. Σε λίγο καιρό 27. Θα ανεβάσει το story το βίντεο από το fight αγοριών κοριτσιών από το live εχθές. Τι να ανεβάσω, φου, τα κορίτσια. Αλεξανδρούπολη και Αλεξανδρούπολη θα το κάνω. Κομμάτι με Synboy. Ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι πολύ ωραίο νομίζω με το Synboy. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος σε ηλικία από τους Above? Παγδάτης. Όπου και να πάτε σας αγκαλιάζουν, είστε υπέροχη οικογένεια. Δίδυμος είσαι? Όχι, δεν είμαι δίδυμος. Ο Χοκ μέχρι πότε θα μείνει Κέρκυρα, δεν ξέρω. Θα σε δω στα γενέθλιά σου στο Water που είναι η ίδια μέρα. Όντως. Damn. Σκέφτεσαι να πας full body tattoo? Ναι, θα πάω για full body ink άμα προλάβω. Τι θα ήθελες να αλλάξει την ελληνική νοοτροπία? Απάντησα πριν, αλλά μάλλον κολούτσα. Δεν μ' αρέσει αυτό το μίζερο attitude, το ότι υπάρχει πρόβλημα. Άμα υπάρχει πρόβλημα, φτιάξ' το. Θα ξανάρθετε Αθήνα για live? Ναι, παίζουμε στο Waterboom. Πόσο είναι τα stretch σου? Ή 20 ή 18, δεν θυμάμαι τι φορά. Στρατό έχεις πάει? Ναι, αλλά με διώξανε. Τι οροσκόπο έχεις? Δεν ξέρω από αυτά. Θα ήθελες το παιδί σου να έχει ίδια ζωή μαζί σου? Όχι. Σάμπρα, βολτάρεις καθόλου Λάρισα? Λάρισα έρχομαι κυρίως για στούντιο, αλλά που και που να κάνω μια βόλτα. Πώς σου φαίνεται που έχει ανέβει το γυναικείο στη σκηνή τον τελευταίο καιρό? Τέλεια. Πόσα τατού έχεις? 12-13, κάπου εκεί. Τι θα ήθελες να κρατήσουν οι επόμενες γενιές από εσένα? Θα ήθελα να θυμούνται και να ξέρουν ότι γίνονται όλα. Ό,τι περνάει από το μυαλό σου γίνεται. Πιο awkward στιγμή με φαν? Κάνω live, πάω πολύ μπροστά και ήταν μπροστά μου και με έπιασε εκεί που δεν έπρεπε. Πώς ήταν τόσο κόσμο? That's weird. Η κοπέλα στον ντεζαβού είναι η κοπέλα σου? Δεν θα το έλεγα πλέον, αλλά ναι, το ζήσαμε αρκετά μαζί. Φοβερή κοπέλα, φοβερό πλάσμα, τα φιλιά μου. Το καλύτερο σου τατού? Νομίζω είναι του Πάνου. Αυτό εδώ. Έχει παίξει πολύ καλή δουλειά εδώ. Boom. Αν έχω κοπέλα? Όχι, δεν έχω καμία κοπέλα, κορίτσια. Είμαι ελεύθερος, είμαι ορμητικός. Όχι, βέβαια. Θα πάτε στο Waterboom όλη η ομάδα, ναι.
Η κοπέλα του Ντεζαβού είναι αυτή με οι ίδιες του 777 του Τοκέλ. Η κοπέλα του Ντεζαβού, παιδιά, είναι μοντέλο και την κανονίζουν μέσω πρακτορείου για να παίζει clips. Θα έκανες κάτι με φαν σου, ανάλογα το φαν. Πότε σκάει το Hustling? Hustling all day, baby. Φέτος θα το δώσω σίγουρα. Λοιπόν, κλείνω. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Κάνουμε live από το Overhype. Θα του γουστάρετε για resell και τα λοιπά, θα τα βρείτε εδώ πέρα. Έχει διάφορα ωραία πράγματα. Κάντε το spray να μαθευτεί. Αυτά. Νομίζω να σας κάλυψαν οι απαντήσεις μου. Θα τα ξαναπούμε κάποια στιγμή σίγουρα. Τα φιλιά μου σε όλους σας. Να περνάτε τέλεια. Τα λέμε κάποια στιγμή κάπου. Bye bye.